ένα ακόμη επεισόδιο podcast του Ευρωπαϊκού Τεχνολογικού Πανεπιστημίου και σήμερα φιλοξενώ την φωνή των φοιτητών μας. Κοντά μου είναι η Άντρη Κιτσίλου, απόφοιτη του Τμήματος Γεωπονικών Επιστημών και της Βιοτεχνολογίας Τροφίμων και ο Αντώνης Χριστοφόρου από το Τμήμα Μηχανικών Ηλεκτρονικών Υπολογιστών και Πληροφορικής. Καλώς ήρθατε, παιδιά. Γεια σας, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας υποδεχτήκατε εδώ μαζί σας σήμερα. Είμαστε πολύ χαρούμενοι. Γεια σας, καλώς σας ήρθατε. Είμαστε εδώ για απαντήσεις ερωτήσεις. Να πω το πιο σημαντικό που ξέχασα στην εισαγωγή. Είστε οι εκπροσώποι του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου Κύπρου στο Συμβούλιο των Φοιτητών του EUT. Πέστε μου λίγο έτσι πώς ξεκίνησε η εμπλοκή σας στο EUT και η εκλογή σας στο Συμβούλιο Φοιτητών του EUT. Είχαν γίνει κάποιες εκλογές στο Πανεπιστήμιο, στο οποίο οι φοιτητές καλέστηκαν να επιλέξουν κάποια άτομα τα οποία θα τα εκπροσωπήσουν στο μέλλον στο Student Board του Ευρωπαϊκού Τεχνολογικού Πανεπιστημίου. Μέσα από αυτές τις εκλογές, οι δύο υποψήφοι οι οποίοι εκλεγήκαν ήμουν εγώ και η Άντρη. Και από τότε, από το τέλη του Οκτώβρη, αρχές του Νιόβρη, ξεκινήσαμε το έργο μας μαζί με τα υπόλοιπα παιδιά από τις υπόλοιπες 9 ευρωπαϊκές χώρες, μαζί με εμάς, να βρεθούμαστε να συνομιλούμε και να μιλούμε για το πώς μπορούμε να αλλάξουμε και τη συνεισφορά των φοιτητών μέσα από το Ευρωπαϊκό Τεχνολογικό Πανεπιστήμιο. Άρα είστε εκλεγμένα μέλη μας στο Συμβούλιο Φοιτητών του EUT. Ακριβώς, και είναι και αυτό που είχαμε και συζήτηση με τα άλλα παιδιά, επειδή για να είσαι εκπρόσωπος των φοιτητών πρέπει να σε έχουν και επίσης εκλέξει φοιτητές. Δηλαδή, κάποιος με το να πάει χωρίς να έχει εκλεγθεί από τους φοιτητές, ταυτόχρονα δεν θεωρείται και εκπρόσωπος των φοιτητών. Αυτό είναι που είχαμε συζητήσει και είπαμε πως ακόμα και κάποιες χώρες, αν δεν είχαν αυτή τη διαδικασία, είναι απαραίτητο να την κάνουν στο μέλλον. Άρα έχει άμεση σχέση, έχετε και συνεργασία με τη Φοιτητική Ένωση του ΔΕΠΑΡ. Σίγουρα και συγκεκριμένα έπρεπε να είμαστε και λίγο μπλεγμένοι με τη Φοιτητική Ένωση για να μπορέσουμε να κατέβουμε στις εκλογές και γι' αυτόν τον λόγο ό,τι γίνει, ακόμα έχουμε και τη στήριξη της Φοιτητικής Ένωσης συνεχώς. Αν χρειαστούμε κάτι μας στηρίζουν, τους ζητάμε εμείς κάτι και μας δίνουν τη βοήθειά τους και νομίζω όσες φορές τους το ζητήσαμε ήταν εκεί για μας και ήταν εκεί κοντά μας. Άντρη μου, μπορείς να μας πεις έτσι λίγα πράγματα τι γίνεται εκεί στο Συμβούλιο των Φοιτητών του EUT? Ναι. Αρχικά ήθελα να πω ότι εγώ ξεκίνησα από τον Ιούλη. Το σημαντικό είναι ότι ενδιαφερθήκα για το EUT λόγω ενός διαγωνισμού που κέρδισα, που είναι με το Είναι ο EUT. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί μέσω διαγωνισμών ανακάλυψα το πρόγραμμα και είδα πόσο ενδιαφέρον είναι. Γι' αυτό ήθελα να ασχοληθώ λίγο παραπάνω. Το Student Board προσπαθεί γενικά να δει τα προβλήματα των φοιτητών και τι να αντιμετωπίζαν από τη δική μας οπτική γωνιά μέσα από τα προγράμματα που να ήθελαν να κάνουν σε άλλες χώρες και προσπαθούμε να διορθώσουμε τα θέματα. Αρχικά τώρα προσπαθούμε να κάνουμε μια σωστή δομή μεταξύ μας, έτσι ώστε να αναθέσουμε ο καθένας τις δουλειές που να πρέπει για να προχωρούμε όλοι μαζί νομαδικά και να πιο οργανωμένο γενικά, να κάνουμε ένα σωστό καταστατικό με το πώς θα γίνονται οι εκλογές. Γιατί ας πούμε στο πανεπιστήμιο μας γίνεται σωστή εκλογή, όπως είπε ο Αντώνης, όλους τους φοιτητές, όμως σε άλλα πανεπιστήμια δεν είναι έτσι ακόμη. Και προσπαθούμε να κάνουμε ένα συλλογικό, το ότι όλοι θα είμαστε με συγκεκριμένες εκλογές, όλοι θα πηγαίνουμε με τις ίδιες δομές τέλος πάντων. Και προσπαθούμε να δούμε ό,τι προβλήματα έχουν οι φοιτητές, να τα κοινοποιήσουμε προς τους ακαδημαϊκούς και να τους βοηθήσουμε να δουν αυτή την οπτική. Άρα, το Συμβούλιο των Φοιτητών του EUT βρίσκεται με φυσική παρουσία στα διάφορα EUT Weeks που γίνονται ανά τις πανεπιστημιακές που συμμετέχουν στο EUT. Πώς είναι αυτή η εμπειρία να βρίσκεστε με φοιτητές από άλλα πανεπιστήμια που συμμετέχουν σε αυτήν τη συμμαχία? Να αναφέρω αρχικά ότι εκτός από τη φυσική παρουσία, έχουμε και τακτικά online meetings, τα οποία γίνονται συνήθως περίπου ανά 2 εβδομάδες, ώστε να μπορέσουμε να κρατάμε επαφή, επειδή δεν μπορούμε συνεχώς να περιμένουμε μέχρι την επόμενη συνάντηση από κοντά για να μπορέσουμε να συζητήσουμε για τα προβλήματα και να δούμε σε ποιο στάδιο είναι ο καθένας. Οπότε κάνουμε τα online meetings και βρεθόμαστε και από κοντά. Συζητάμε την πρόοδο μας, το τι πρέπει να κάνουμε, τα προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίζουμε, αν έχουμε λύσει κάποια παλιότερα και σε τι στάδιο πρέπει να προχωρήσουμε, σε τι φάση είμαστε. Και είναι μια πολύ ωραία εμπειρία, επειδή με το να βρίσκεσαι από κοντά με τον άλλον
να συζητάς, να βλέπεις τις απόψεις του, ταυτόχρονα αλλάζει και τον δικό σου τρόπο σκέψης και μπορείς ταυτόχρονα να καταλάβεις τι πρέπει να αλλάξεις, τι πρέπει να κάνεις, πολύ πιο εύκολα από το να του μιλάς μέσα από μια οθόνη ή οτιδήποτε άλλο. Και τους γνωρίζεις και καλύτερα και αναπτύσσεις και πιο καλές σχέσεις μαζί με τα άλλα παιδιά. Σε ποιες χώρες έχετε βρεθεί? Εγώ πήγα στο Πανεπιστήμιο της Ρήγας, στην Καρταχένη, στο Τρουά, στο Ντάμσταρ. Στη Γαλλία δηλαδή και στη Γερμανία. Ναι, στη Γαλλία και στη Γερμανία. Θα ήθελα να πω ότι οι φοιτητές είναι πάρα πολλά θερμοί απέναντί μας στο ότι πάμε στην δική τους χώρα να μας δείξουν το δικό τους πολιτισμό, το τι γίνεται στο πανεπιστήμιο τους και ότι γενικώς έχουμε ένα κοινό έργο και προσπαθούμε όλοι μαζί να προχωρήσουμε σε αυτό το πράγμα πάρα πολλά ενεργά ως φοιτητές. Όλες οι χώρες ήταν πάρα πολλά δεκτικές. Λοιπόν, άρα υπάρχουν συνεχώς επικοινωνία με τους φοιτητές των άλλων πανεπιστημίων που συμμετέχουν στο UT και είναι μια όμορφη εμπειρία να βρίσκεστε κάθε φορά στο διαφορετικό πανεπιστήμιο που έχουν όλοι μαζί ένα κοινό όραμα, τη δημιουργία του Ευρωπαϊκού Τεχνικού Πανεπιστημίου. Πιστεύετε ότι εδώ στο πανεπιστήμιο μας υπάρχουν ακόμα περιθώρια και ενημέρωση προς τους φοιτητές σχετικά με το EUT και εμπλοκή τους? Πάρα πολλά. Έχουμε πολύ δρόμο να κάνουμε ακόμη, είμαστε ακόμα στα αρχικά στάδια κι εμείς. Συγκεκριμένα είχαμε πάει με την Άντρη μαζί στο πρώτο ταξίδι στο Τρουά που πήγαμε μαζί πρώτη φορά και βλέπανε ας πούμε τα πώς μας οι φοιτητές ή οτιδήποτε άλλο δημοσιεύαμε και μας ρωτήσανε τι είναι αυτό το UT. Γιατί πήγατε εκεί ταξίδι, τι κάνετε ακριβώς σαν εκπρόσωποι. Δηλαδή, παρόλο που. Να το απαντήσεις και τώρα. Να το απαντήσω φυσικά. Και τι κάνετε εκεί ως εκπρόσωποι? Το EUT είναι μια συμπραξία νέα πανεπιστημίων, τα οποία έχουν ως στόχο και ένα κοινό όραμα να μπορέσει να γίνει ένα πτυχίο το οποίο θα το παίρνουμε από το Ευρωπαϊκό Τεχνολογικό Πανεπιστήμιο, αντί από το Τεχνολογικό Πανεπιστήμιο Κύπρου, και θα μπορούμε ταυτόχρονα ένας φοιτητής να μπορέσει να ζήσει τις εμπειρίες και στο εξωτερικό και να γνωρίσει άλλα άτομα και να δει και ένα διαφορετικό τρόπο διδασκαλίας. Άρα μιλάμε για ένα πτυχίο με διαφορετική δυναμική από το που συμβαίνει σήμερα, πτυχίο μόνο από το ΤΕΠΑΚ. Φυσικά θα έχει και την εμπειρία να κάνει κάποια courses στο εξωτερικό, άρα θα αποκτά την επιπλέον δυναμική το ότι ο φοιτητής είχε μια πολύπλευρη γνώση. Δεν είχε μόνο τη γνώση από τους καθηγητές του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου. Είχε και τη γνώση από κάποια άλλα πανεπιστήμια, αν επιλέξει ο ίδιος να πάει να κάνει κάποιο εξάμηνο ή οτιδήποτε, ανάλογα με το πώς θα γίνει στο μέλλον αυτό, σε ένα από τα πανεπιστήμια τα οποία είναι μέσα στην κοινοπραξία στο εξωτερικό. Γι' αυτό είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία και πρέπει ο καθένας να την γνωρίζει, γιατί μόνοι μας δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Θέλουμε και την βοήθεια των φοιτητών φυσικά. Όσο παραπάνω μας δείξουν οι φοιτητές ότι ενδιαφέρονται και όσο παραπάνω συμβάλλουν για αυτή την προσπάθεια αυτή, τότε νομίζω θα είναι και πιο εύκολο για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και ακόμα πιο γρήγορα. Υπάρχουν περιθώρια εμπλοκής περισσότερων φοιτητών στην παρούσα φάση? Προς το παρόν προσπαθούμε να δημιουργήσουμε μια ομάδα ανθρώπων που μπορεί να θέλει να βοηθήσει σε δουλειά έργων, έτσι ώστε να προχωρούμε και πιο γρήγορα και πιο αποδοτικά. Μια ομάδα φοιτητών που να μας βοηθήσει πώς θα το προωθήσουμε, να δούμε τα προβλήματα, να τα ρωτήσουμε όλοι μαζί, δηλαδή και από το πανεπιστήμιο μας να έχουμε περισσότερα άτομα, ώστε να αντιλαμβανόμαστε όλα τα προβλήματα που μπορεί να έχει και το δικό μας και των άλλων πανεπιστήμιων σαν θέματα. Να προσθέσω επίσης ότι μέσω του UT μπορούν να έρθουν και ευκαιρίες του ότι να κάνεις συνεργασίες με άλλες χώρες ή να κάνεις πρακτική άσκηση η οποία να ανοιχτεί ακόμη περισσότερο από τις άλλες χώρες. Σίγουρα θέλουμε την συμπλοκή και άλλων φοιτητών. Απλά λόγω του ότι είναι ακόμα στα αρχικά στάδια είναι λίγο πιο δύσκολο. Έχουμε λίγο πρόβλημα, προσπαθούμε να το διορθώσουμε. Εσάς προσωπικά η μέχρι τώρα εμπλοκή σας στο EUT πώς σας βοήθησε στην προσωπική σας εξέλιξη? Ήταν πάρα πολύ χρήσιμη. Εγώ αρχικά η πρώτη μου εμπειρία με το EUT ήταν που πήγα με άλλους φοιτητές μου στην Καρταχένη της Ισπανίας και ακολουθήσαμε ένα πρόγραμμα μαζί με άλλα παιδιά από τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες που συμμετάσχουν. Δημιουργήσαμε με σαφείς οδηγίες τις οποίες μας δώσανε, δηλαδή και να μην ήξερε κάποιος
τι πάει να κάνει, είχε ακριβώς τις οδηγίες που πήγες να ασχοληθείς. Ήταν πάνω στο κλάδο των ηλεκτρομηχανικών, στήσαμε μια πλακέτα και γενικά λειτουργήσε μετά το πρόγραμμα το οποίο δημιουργήσαμε. Και είχαμε και τον χρόνο να μιλήσουμε με τους άλλους φοιτητές εκεί, να πούμε μαζί τους έξω, να τους πούμε για το δικό μας πανεπιστήμιο, πώς λειτουργεί, να μάθουμε και πώς λειτουργεί το δικό τους. Στη συνέχεια, μετά και την εκλογή μας εκπρόσωπος, ήρθαν τα παιδιά στην Κύπρο. Τους δείξαμε λίγο το πανεπιστήμιό μας, είδανε πώς λειτουργούμε. Πήγαμε εμείς μετά στο Τρουά, στη συνέχεια στο Darmstadt της Γερμανίας. Και ταυτόχρονα με αυτόν τον τρόπο γνωρίζουμε τα άλλα πανεπιστήμια, μαθαίνουμε από τους άλλους φοιτητές το πώς λειτουργούν. Βλέπουμε λίγο και τους φοιτητές που είναι εκεί, πώς ζουν, με ποιο τρόπο πάνε στα μαθήματα, με ποιο τρόπο διδάσκονται, πώς διαβάζουν. Και είναι πολύ χρήσιμο για μας επειδή μπορεί στο μέλλον, έστω και αν δεν προλάβουμε την κοινοπαραξία που θα γίνει, να έχουμε την ευκαιρία να σπουδάσουμε στο εξωτερικό, με εβδομαδιαία προγράμματα ή και με κάποιο μεταπτυχιακό, αν επιλέξουμε, να μπορούμε να ξέρουμε ένα περίπου πώς λειτουργεί η συγκεκριμένη χώρα, ώστε να πάμε και να φοιτήσουμε εκεί. Άρα, λες, Αντώνη, ότι έχει πολλαπλά ωφέλη ένας φοιτητής να βγαίνει έτσι έξω από το τοπικό κουτί και να μπορεί να παρατηρήσει άλλες κουλτούρες, άλλα πανεπιστήμια, καλές πρακτικές από άλλα πανεπιστήμια και ο ίδιος υποφελείται, αλλά και το πανεπιστήμιο του. Τι θα έλεγες αν δίνω σε κάποιο φοιτητή ή φοιτήτρια που διστάζει έτσι να βγει προς τα έξω, πώς είναι η υποδοχή κάποιου φοιτητή ή φοιτητρία στο εξωτερικό, στο EUT? Σίγουρα αντιλαμβάνομαι το γεγονός ότι προσφέρει ένα φόβο το να αλλάξει χώρα, να πάει κάπου αλλού που δεν ξέρει ανθρώπους. Όμως το ότι είμαστε στο EUT και είναι μια ομάδα τούτων, βοηθά στο να βγαίνει και να μην νιώθεις μόνος σου. Γενικώς οι φοιτητές, όσο είμαστε στο EUT, προσπαθούν να μας εντάξουν πάρα πολλά στην κοινωνία τους και να μας μάθουν τις συνήθειες τους και την κουλτούρα τους και ένα πράγμα που σε κάνουν πολλά πιο ανοιχτό μυαλί. Το να βλέπεις άλλα πολιτισμικά υποβάθρα και να αντιληφθείς. Μια δυσκολία σίγουρα είναι η γλώσσα, γιατί στα περισσότερα πανεπιστήμια μπορεί να προσφέρουν τα αγγλικά στα μαθήματα, όμως σίγουρα για να ζήσεις σε μια χώρα πρέπει να δεις και λίγο τη γλώσσα τους. Όμως πάντα οι φοιτητές της χώρας που είμαστε εκεί μας βοηθούν να ενταχθούμε σε αυτό και να συνεννοηθούμε. Έχετε κάνει και φίλους μέσα από το EUT? Φυσικά. Φυσικά έχουμε έρθει πολύ κοντά με τα παιδιά τα οποία είναι εκπρόσωποι στις δικές τους χώρες. Και επειδή ήρθαμε και πιο κοντά, μπορεί να γίνει και πολύ πιο εύκολα η δουλειά μας. Δηλαδή, δεν θα δουλέψουμε μόνο μαζί τους το πρωί, το οποίο θα είναι το βασικό μας ο στόχος που βρεθόμαστε και στις άλλες χώρες μαζί τους. Θα βγούμε και έξω τη νύχτα, θα μιλήσουμε πιο άνετα μεταξύ μας, θα αναπτύξουμε παραπάνω τις κοινωνικές μας σχέσεις. Επειδή όσο πιο κοντά είσαι με κάποιον, τόσο πιο άνετος είσαι και να του μιλήσεις μετά το πρωί και να μπορέσετε να βρείτε και μια κοινή λύση πολύ πιο εύκολα μεταξύ σας. Μέσω αυτών των προγραμμάτων έχουμε πολύ ωραίες φιλίες που θεωρώ ότι θα κρατήσουν και αυτό είναι πάρα πολύ ευχαριστώ, γιατί θεωρώ ότι όλοι οι φοιτητές μπορούν να αποκτήσουν αυτή την εμπειρία. Κάποια έτσι σχέδια και στόχοι προσωπικοί ή ως εκπροσώποι στο Student Board του EUT για το μέλλον? Να ξεκινήσουμε αρχικά με τους προσωπικούς μας. Εγώ πιστεύω ο προσωπικός μου στόχος είναι να προσπαθήσουμε όσο πιο πολύ μπορούμε όλοι μαζί να μάθουν περισσότεροι φοιτητές το EUT, επειδή εγώ πιστεύω πως θέλουμε τη βοήθειά τους. Δεν μπορούμε να προωθήσουμε μόνοι μας το EUT, χρειαζόμαστε και τους φοιτητές. Πιστεύω ότι με διάφορα βιντεάκια μπορούμε να το προωθήσουμε πολύ πιο εύκολα στους φοιτητές. Και θέλω και εγώ να αναπτύξω ακόμα περισσότερο τις δεξιότητές μου, να μπορέσω να μάθω ακόμα περισσότερα, επειδή συνεχώς μαθαίνεις. Δεν υπάρχει ταβάνι στη γνώση. Συνεχώς μαθαίνεις και θέλω να μάθω ακόμα περισσότερα μέσα στο EUT, να γνωρίσω ακόμα περισσότερα πανεπιστήμια που δεν έχω γνωρίσει, επειδή ένα πανεπιστήμιο είναι μια καινούργια εμπειρία. Και ταυτόχρονα να μπορέσουμε να γνωρίσουμε ακόμα περισσότερο άτομα, ακόμα περισσότερες κουλτούρες και να ανοίξουμε ακόμα περισσότερο τους οριζοντές μας. Σίγουρα συμφωνώ με αυτά και επίσης ότι γνωρίζεις καινούργια άτομα, μπορείς να κάνεις καινούργιες συνεργασίες και για το πτυχίο μας, για τη δουλειά μας, γιατί σε κάθε πανεπιστήμιο που έχουμε, ο καθένας έχει και την κινητικότητα. Για μένα, για παράδειγμα, στο Δουβλίνο υπάρχει το δικό μου πρόγραμμα, όπως και στη Καρταχένα. Και είχα την ευκαιρία να πάω να δω τα δικά τους εργαστήρια, πώς λειτουργούν ήδη, για να μπορέσω να δω πώς είμαστε εμείς στην Κύπρο, τι μπορούμε να βελτιώσουμε, τι μπορούμε να τους δώσουμε εμείς που έχουμε καλύτερο σαν συμβουλή. Και αυτό είναι το ωραίο του EUT. Και σε συλλογικό κομμάτι αυτό που είπαμε ότι θέλουμε όλοι οι φοιτητές να έρθουν μέσα στο EUT, να πάρουν αυτές τις εμπειρίες
επειδή δεν είναι μόνο καλό που θα μας κάνουν εμάς, που θα μας βοηθήσουν να μάθουν παραπάνω φοιτητές για αυτό το πρόγραμμα, θα κάνουν και καλό στον εαυτό τους, θα γνωρίσουν πολύ περισσότερο κόσμο, θα ανοίξουν και αυτοί τους ορίζοντες τους και θα είναι και πολύ πιο εύκολο στο μέλλον να συνεργαστούν με άτομα οποιοδήποτε υποβάθρου στην προσωπική τους ζωή, ακόμα και στη δουλειά τους. Και είναι πολύ χρήσιμο και πρέπει να το κάνουν. Πολύτιμες εμπειρίες και αυτό είναι το μήνυμα που πραγματικά νιώθω ότι θέλουμε να περάσουμε προς τους φοιτητές που βλέπουν αυτό το podcast. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη σημερινή σας παρουσία. Καλή συνέχεια στο UT και στο προσωπικό επίπεδο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.